Γεια σας. Θα σας δείξω πώς να παίζετε πέτα-πέτα, ένα παιχνίδι κάπου δεν το λες δύσκολο, αλλά απλά είναι και λίγο περίπλοκο. Μην ρωτάς τι αντικείμενα έχω, εγώ το έχω αγοράσει. Πόσα λεφτά έχω? Έχω λεφτά, εντάξει. Δεν μου φτάνει να πάρω. Από πού τα κρύβει τόσο το Spirit Bell, εκτός δεν είναι picker. Μακρύβει να είναι τα πράγματα λίγο. Όχι, με βάλε με τέτοιο. Το παιχνίδι λέγεται πέτα-πέτα. Θα σας μάθω και σε αυτό πώς να το τερματίζετε. Το έχω τερματίσει πολλές φορές, απλά τώρα έχουν βάλει και έκτο level. Το έκτο level δεν το έχω τερματίσει ποτέ, δεν το έχω παίξει ποτέ. Θα σας μάθω πώς να περνάτε τα πρώτα 5. Θα πάω μόνος μου γιατί δεν μπορώ να πάω άλλα άτομα, δεν θέλω. Και να είναι ένα από τα 6 level. Εγώ και τα ξέρω, βάζαμε σε ένα Spirit Bell. Ξέρω που είναι όλα τα items, απλά κάποιες φορές πεινάνε στη διάθεση. Κοίτα το κουτί που είναι το κλειδί. Άλλαξε λίγο η περιοχή, αλλά πάντα έτσι ήταν αυτές τις πόλεις, αλλά... Υπάρχει ένα τεστ στον δείτε το πέτα-πέτα. Θα σπονάει σε τυχαίες στιγμές, αλλά πάντα θυμώ τα πρώτα. Τον βρω τον. Νάτος. Τώρα πήγαμε στο δεύτερο επίπεδο. Θα σας εξηγήσω εγώ τι πρέπει να κάνετε. Εδώ πρέπει να βρείτε ένα κωδικό που είναι, δεν ξέρω ακριβώς που είναι. Με το save θα πρέπει να βάλουμε το κωδικό για να πάρουμε το κλειδί και το κουτί απέναντι, εντάξει. Τώρα θα πάρω την υπόθεση, μπορώ να το ρίξω στάν. Το κωδικό μπορεί να είναι οπουδήποτε, να ξέρετε. Θα ψάξω όλα τα δωμάτια. Να τόσο ο κωδικός. Μου έχει μείνει εκεί, μόνο αυτό το καμπανάκι, πήρα το Spirit Bell, όταν παίρνεις ένα δωμάτιο που έχει κάτι, σου κάνει τη link. Το πρώτο, open, τώρα παίρνω το κλειδί.
Μπορεί αν πεθάνεις και οι συμπαίκτες σου κατευθούν να πας στο ρεύμα, θα γίνει survive. Το save code, κάτι που θα αλλάξει λίγο, μπορεί να βγάλεις φουτσινάει το δρόμο. Στα κινητά αυτό και στο τάμπ, δεν γίνεται κανένα και PlayStation. Δεν έχει κάτι περίεργες, αυτό είναι κακό. Πάλι με save. Να το. Φαίνεται έτσι πλέον που να συνεχίσουμε φίλοι. Έτσι βλέπω είναι κανονικά. Κανονικά έτσι βλέπω. Πρέπει να βλέπω, να έβλεπα. Αλλά έπαιξα από κινητό το Switch Lite. Όσο πήγα στο σπίτι το κινητό το έχει τα φώνα. Πρέπει να... Αυτό το πατινιζάμε. Στο τσακ! Πήγα στο τσακ να πεθάνει. Όπως βλέπω εγώ σε αυτό εδώ είναι το πρώτο τελευταίο ήταν. Ξέρετε, μπορεί να φαίνεται δύσκολο, αλλά δεν είναι καθόλου δύσκολο. Αν το έχω τερματίσει πάρα πολλές φορές και όσο παίζεις το μαθαίνεις σιγά σιγά. Τώρα αλλάζουν και όλα στα δωμάτια. Θέλω το κεφάλι που έρχεται το κεφάλι που πρέπει να βρω.
μου έχει τύχει ποτέ να είναι μέσα σε μπουλάτα. Μια φορά μου ήταν κόκκινη. Πένα βγάλει ένα κούκλα και μετά ένα κουκλά. Τα coins πλέονται πάνω αυτά εδώ. Με τα λεφτά του παιχνίδιου τα coins. Και από το πιο γνωστικό πράγμα που συμβαίνει και το έχω πάθει και εγώ είναι να προχωράς και να σπονάρει πέτα μπροστά σου. Να, βρήκα το δωμάτιο με τις κούκλες. Ξύπνησε. Έτσι φαίνεται κανονικά όταν είναι δίπλα σου. Όχι αυτό. Να τη σου. Που όμως είναι εδώ. Είναι και σπάνιο. Έχω μια τύχη να το ο καπούς εδώ πέρα είναι. Σειρά. Ναι. Μπα. Για να σου δεις το τελευταίο. Θα δείξω και αυτό εδώ, αλλά δεν έχω πολύ χρόνο τώρα. Τουλάχιστον αυτό είναι αντικείμενα. Πρέπει να βρεις όσες τηλεοράσεις μπορείς. Έχω ένα πολύ κωδική. Αυτοί που θα γίνονται κόκκινοι τηλεοράσεις. Θέλω ένα κωδικό, αλλά δεν έχω κάνει κωδική. Όχι, ούτε αυτό δεν έγινε, έχει κωδικό. Δεν έχω κωδικό και είναι σημαντικό να τα κοιτάς όλα. Βρήκα τον αναπτήρα. Για να βρει το άλλο ρούμα κάπου εδώ.